Κάθε διαδρομή έχει μία ιστορία και σήμερα η δική μας ξεκινάει από την Άνω Γλυφάδα. Πιο συγκεκριμένα θα ξεκινήσουμε από την Τριψιθέα, μια γειτονιά που ακουμπά στο βουνό και μας καλεί να αφήσουμε πίσω μας την πόλη. Καλή χρόνο και στα δικά σας, και στα δικά σας. Μένατε, πάμε! Έλα, τελείω ρε. Καλημέρα, καλό μήνα. Δεν πάμε για κανένα μπραντσάκι να αφήσουμε τους υπορροίες. Καλό μήνα. Με το πρώτο φως της ημέρας θα μπούμε στο μονοπάτι εκεί όπου η φύση αλλάζει ρυθμό και εμείς αλλάζουμε διάθεση. Θα ακολουθήσουμε τις κορυφογραμμές, θα περάσουμε ανάμεσα από Πεύκα και Θυμάρια και θα αγναντέψουμε από ψηλά το Λεκανοπέδιο και το Σαρονικό κόλπο. Η συνέχεια θα μας βρει από την πίσω μεριά του βουνού, εκεί όπου μπροστά μας θα έχουμε τα Μεσόγεια. Προορισμός μας το πανέμορφο εκκλησάκι του προφήτη Ηλία στο Κοροπή. Ένα σημείο με θέα που σε κάνει να ξεχνάς ότι βρίσκεσαι μόλις λίγα χιλιόμετρα από την Αθήνα. Και στο τέλος η καλύτερη ανταμοιβή. Ένα μπάρμπεκιου ανάμεσα σε φίλους. Καπνός που μπλέκεται με το βουνίσιο αεράκι και αυτή η απλή χαρά που κάνει μια πεζοπορία να γίνεται εμπειρία. Πάμε να το ζήσουμε. Πώς τη βλέπεις την ομάδα σήμερα? Μέχρι στιγμής δυνατά πάμε. Στο τέλος θα δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, εδώ σήμερα μαζί με Τόλι Σκληρό θα γίνει η σημερινή δραστηριότητα. Είναι ένα μονοπάτι το οποίο είναι επαιτειακό, το κάνουμε σχεδόν κάθε χρόνο. Θα φύγουμε από την Άνω Γλυφάδα, από το γήπεδο της Τριψιθέας πιο συγκεκριμένα, και θα φτάσουμε στον προφήτη Ηλία του Κοροπείου. Η ομάδα σήμερα είναι αρκετά μεγάλη και νομίζω θα καταφέρει να φτάσει, τουλάχιστον να φτάσει. Μαζί μας έχουμε πάρει και τρόφιμα. Για την ακρίβεια έχουμε πάρει μπριζόλες που θα τις βάλουμε στην ψισταριά, θα τις ψήσουμε και θα τις φάμε και μετά επιστροφή. Πάμε και βλέπουμε. Το μονοπάτι περνάει δίπλα από το σειρματόπλεγμα. Αυτό το σειρματόπλεγμα είναι του στρατοπέδου της αεροπορίας. Ανεβαίνει μέχρι ψηλά και από εκεί θα στρίψουμε δεξιά. Θέλετε να πάμε από εδώ? Πάμε και βλέπουμε δηλαδή. Η ομάδα αποφάσισε να κάνει κυκλική πορεία. Θα πάμε μέσα από το στρατόπεδο. Θα ανέβουμε πάνω στο σταυρό και στο γυρισμό θα πάμε από την άλλη μεριά, από την Τρίπια Σπηλιά. Στο μονοπάτι μπήκαμε γύρω στις 9.30 ώρα. Επειδή είναι Νοεμβρής, νυχτώνει νωρίς. Έχει αλλάξει και η ώρα. Οπότε θα πρέπει τουλάχιστον να κάνουμε 2-2,5 ώρες μέχρι να φτάσουμε. Να κάτσουμε γύρω στις 3 ώρες εκεί να φάμε. Και άλλες 2-2,5 ώρες να γυρίσουμε, γιατί αλλιώς θα μας πιάσει το βράδυ. Τώρα σιγά σιγά το τοπίο αλλάζει και έχουμε και πευκάκια δεξιά και αριστερά. Λαζάνια πήραμε. Ωραία. Παστίτσιο πήραμε για το πάνω. 2 τούρτες πήραμε, μία μπισκότο, η άλλη σοκολατίνα. Τελικά νομίζω ότι αυτή η πεζοπορία περισσότερο γίνεται για τον μπάρμπεκιου παρά για το μονοπάτι και γι' αυτό μαζευόμαστε και αρκετοί. Το μονοπάτι ξεκινάει ήσυχα, σχεδόν διακριτικά, δίπλα από το νεκροταφείο της Άνω Γλυφάδας. Ένα σημείο που πολλοί προσπερνούν χωρίς να φανταστούν ότι λίγα μέτρα πιο πάνω αρχίζει μία από τις πιο όμορφες διαδρομές του ημιτού. Ο ημιτός εδώ σε υποδέχεται στα πρώτα του μέτρα με έναν τρόπο λιτό αλλά αληθινό. Σαν να σου λέει ανέβα. Έχω πολλά να σου δείξω σήμερα. Σιγά σιγά φεύγουμε από το αστικό τοπίο και πάμε σε τοπίο βουνού. Και ήρθε η ώρα που πρέπει να πηδήξουμε την πόρτα. Και κάπου εδώ το μονοπάτι αποφασίζει να μας δοκιμάσει. Μπροστά μας υψώνεται μια μεταλλική πόρτα. Το πιο ατίθασο σημείο της διαδρομής. Είναι κλειδωμένη. Οπότε έχουμε 2 επιλογές. Ή την περνάμε από πάνω πηδώντας τη, ή κάνουμε την έξυπνη παράκαμψη. Ανεβαίνουμε το μικρό λοφάκι και την προσπερνάμε σαν να ήταν απλώς μια λεπτομέρεια στο δρόμο μας. Όπως και να το κάνεις, είναι το σημείο που καταλαβαίνεις ότι η πεζοπορία έχει αρχίσει πραγματικά και από εδώ και πέρα ξεκινάει η περιπέτεια. Να φέρουμε κλάρκο να σε κατεβάσουμε, Κάθριν. Πρόσεχε. Μη σκιστεί. Πρόσεχε. Και τότε εμφανίζεται ο Τόλης ο Σκληρός. Βλέπει την πόρτα, δεν διστάζει ούτε δευτερόλεπτο. Αποφασίζει ότι θα την πηδήξει. Επιχειρεί το πέρασμα και κρακ το παντελόνι. Η ζημιά έγινε. Ένας ήρωας που μόλις κατάλαβε ότι ο εξοπλισμός του τον πρόδωσε. Λέγε Πάω πάνω ρε, από πότε πάω πάνω. Τελικά και ο Τόλης ο Σκληρός διάλεξε το δρόμο της ανηφόρας. Έτσι λοιπόν και αυτός παίρνει το εύκολο μονοπάτι. Ο δρόμος της Σοφίας. Ο δρόμος των σκληρών που οριμάζουν. Φίλε, δεν γινόταν εδώ πέρα, δυστυχώς.
Πρέπει να μου γυμνάσει λίγο ακόμα τα χέρια. Πετάει η ομάδα, παιδιά, πετάει. Η ομάδα ξεπέρασε και το δύσκολο κομμάτι. Οι μισοί πηδήξαν την πόρτα, οι άλλοι μισοί πήγαν γύρω-γύρω. Και τώρα έχει ένα μονοπάτι που θα μας πάει στο Σταυρό. Η αλήθεια είναι ότι εδώ αρχίζει και ομορφαίνει λίγο το τοπίο. Είμαστε μέσα στα δέντρα. Ακολουθήσαμε τη δεύτερη διαδρομή, αυτή που είναι από την αριστερή μεριά, γιατί είναι πιο βατή η ανηφόρα της. Αν πήγαιναμε από δεξιά θα ήταν λίγο πιο απότομη. Τίποτα, βάλτε στο πάρκο, δεν. Ναι. Απορώ, ναι, δεν είναι καν πεζοπορία. Δεν μας κάτι δύσκολο. Η ομάδα έχει δυναμώσει πολύ. Και τώρα σιγά σιγά αρχίζει και η ανηφόρα. Όχι πολύ, αλλά μία κλίση την έχει. Εδώ έχει μια διχάλα ο δρόμος, εμείς θα πάρουμε τον δρόμο για το Σταυρό. Το παράθυρο βρίσκεται αριστερά, ένα τεράστιο παράθυρο. Αλλά αν δεν έχει σκοινιά δεν μπορείς να κατέβεις κάτω. Συνεχίζουμε για Σταυρό. Το καλό είναι ότι το μονοπάτι είναι πολύ ευκρινές, αποκλείεται να χαθείς εδώ μέσα. Συν ότι έχει πολύ καλή σήμανση. Η ανηφόρα πλέον έχει γίνει λίγο μεγαλύτερη και έχει μεγαλώσει η απόσταση της ομάδας μεταξύ μας. Δεν θα περιμέναμε, ανησυχήσαμε. Από εδώ δεξιά πας για τη σπηλιά του Ταβέλη, αλλά έχει και αυτό μια παράκαμψη. Πάμε ευθεία. Εκτός από τα παλιά μέλη έχουμε και νέα μέλη στην ομάδα και ένα από αυτά είναι ο Παναγιώτης. Παναγιώτη, πόσο χρονών είσαι? 10 και 7 το 11. Σ' αρέσει? Ναι, μ' αρέσει. Σ' αρέσει πολύ ή σ' αρέσει έτσι? Πολύ. Αυτός. Αυτό είναι ένα δύσκολο κομμάτι εδώ, ένα zigzag. Καλά πάει η ομάδα, Ναι. Ένα δύσκολο κομμάτι. Και κάπου εδώ αρχίζει το πραγματικό ζόρι, η πιο δύσκολη ανηφόρα του μονοπατιού. Το σημείο που ο ημιτός τεστάρει χαρακτήρα, πνευμόνια και πόσο σοβαρά πήρες όταν είπες πάμε μια χαλαρή πεζοπορία. Τα πόδια βαραίνουν, η ανάσα γίνεται βαθύτερη και η κλίση μοιάζει να μεγαλώνει σε κάθε βήμα. Αυτό ήταν και το πιο δύσκολο κομμάτι του μονοπατιού, μια ανηφόρα γύρω στα 5-10 λεπτά. Επιτέλους το διάσελο. Το δύσκολο κομμάτι πέρασε. Η αναπνοή ξαναβρίσκει ρυθμό και όλοι παίρνουν αυτή τη μία βαθιά λυτρωτική ανάσα που λέει το έχουμε. Αραχτεί για λίγα λεπτά στο βράχο και ο μάνατζερ με το δικό του dress code, όλοι έτοιμοι για τη συνέχεια που θα ήταν πιο εύκολη. Έχουμε μαζί μας ένα μέλος το οποίο έχει ξανακάνει περιπέτεια. Εντάξει. Μάρια, πώς τα βλέπεις? Δύσκολο, αλλά εντάξει, άμα μετά από το μικρό πάπικο μια χαρά είναι αυτό σε σχέση. Η παρέα παίρνει μπρος ξανά. Μας είχε μείνει το εύκολο κομμάτι. Μια διαδρομή χωρίς ιδιαίτερες ανηφόρες, η οποία θα μας έφτανε στον τελικό μας προορισμό. Και σιγά σιγά αφήνουμε την Άνω Γλυφάδα και βλέπουμε πλέον Μεσόγεια. Το μονοπάτι έχει σιώσει πάρα πολύ τώρα και είναι σαν να πηγαίνουμε βόλτα στο πάρκο. Θα κάνουμε μια τραβέρσα και θα φτάσουμε στο προφήτη Ηλία. Η ομάδα είναι δυνατή, δεν έχει πεθάνει ακόμα κανένας. Όχι. Εντάξει, καλά πάμε. Τώρα εδώ μπαίνει ο δρόμο. Κυριακή σήμερα και έχουν βγει και αυτοί με τα καθαρό αίμα. Φυσικά για όποιον θέλει να κάνει barbecue στο βουνό θα πρέπει να πάει σε ελεγχόμενο μέρος και αυτό μόνο από Νοέμβριο μέχρι Φεβρουάριο. Η σκληρή αριστερά, η αλαγκρέμ δεξιά. Όλοι τελικά είναι σκληροί, ακολουθήσανε τον αριστερά δρόμο που είναι λίγο πιο ανηφορικός και έτσι θα φτάσουμε και πιο γρήγορα. Φτάσαμε. Το κάναμε ακριβώς 2 ώρες. Πρώτη φορά που το κάναμε τόσο γρήγορα. Μάλλον γιατί έχουμε μάθει τη διαδρομή. Για την ακρίβεια, 1 ώρα και 48. Σκληρή ομάδα, σκληρή. Τα βήματα επιταχύνονται από ενθουσιασμό. Οι κουβέντες σταματούν για λίγο για να θαυμάσουμε αυτό το υπέροχο μέρος.
Πώς τα βλέπετε εδώ τα πράγματα? Τέλεια, πανέμορφα. Είναι σαν έναν κήπο με ένα τεράστιο δέντρο στη μέση και μια κούνια με όλη τη θέα μπροστά σου. Το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία κάτασπρο και πανέμορφο. Μόνο περηφάνεια, τίποτα άλλο. Απλά σήμερα σιγουρεύτηκα ότι είναι δικός μου γιος. Τι έχεις να πεις για την πρώτη σου πεζοπορία? Ήταν δύσκολη και εύκολη ταυτόχρονα. Και μπροστά στα πόδια σου όλα τα Μεσόγεια. Αυτές οι λίγες στιγμές ηρεμίας είναι από τις πιο αληθινές και σου αφήνουν ένα σημείωμα στη μνήμη σου ότι αυτή η Κυριακή δεν πήγε χαμένη. Εδώ βλέπω πολλές προμήθειες, Και ήρθε η ώρα για το μπάρμπεκιου, εκεί που οι ρόλοι της παρέας μοιράζονται αυτόματα. Η φωτιά άναψε. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Παίρνουνε φωτιά τα πράγματα. Ενώ κάποιοι απολαμβάνουν το τοπίο, ο Γιάννης λέει κάντε στην άκρη, αναλαμβάνω εγώ τη φωτιά. Τώρα που είσαι, δεν σε έγινε δουλειά τώρα. Τώρα. Ο μάνατζερ κάνει τον τελευταίο ποιοτικό έλεγχο του κρέατος. Ο Τόλης ο σκληρός δίνει οδηγίες πώς να τοποθετηθούν σωστά οι μπριζόλες στη σκάρα και όλα είναι έτοιμα για να πέσουν στη θράκα. Το τραπέζι είναι στημένο, τα κρέατα βγαίνουν σιγά σιγά, όλοι τρώνε και ίσως συγχρόνως σκέφτονται το ίδιο πράγμα. Ναι, γι' αυτό ανεβήκαμε. Γέλια, ιστορίες, πειράγματα και λίγο κουτσομπολιό. Μέσα σε όλα αυτά, το φως της Δύσης, το εκκλησάκι να λαμπυρίζει και το μπάρμπεκιου να γίνεται η απόλυτη κορύφωση μιας τέλειας ημέρας. Κι έτσι με το τελευταίο κομμάτι κρέας να φεύγει από τη σχάρα και τη μυρωδιά του μπάρμπεκιου να χάνεται σιγά σιγά στον αέρα, όλοι είναι χορτάτοι. Από φαγητό, από θέα και από παρέα. Η επιστροφή αν και είναι κατηφόρα, έχουμε φάει πάρα πολύ, οπότε είναι λίγο κουραστική. Το θετικό είναι ότι δεν κουβαλάμε το βάρος που είχαμε όταν ερχόμασταν. Το φάγαμε. Η διαδρομή, αν την κάνεις έτσι όπως την κάνουμε εμείς κυκλική, είναι περίπου 3,5 με 4 ώρες χωρίς να πηγαίνεις πολύ γρήγορα. Σε αυτό λοιπόν το σημείο, εδώ στο Σταυρό, αντί να πάρουμε το δεξί μονοπάτι που θα μας πάει πάλι από τον ίδιο δρόμο κάτω, θα πάρουμε το αριστερό. Από εδώ θα ανέβουμε λίγο ανηφόρα και μετά θα κάνουμε μια τραβέρσα να περάσουμε και από δύο ωραίες σπηλιές. Και σιγά σιγά αφήνουμε πίσω μας πάλι τα Μεσόγεια για να έρθουμε νότια, να δούμε πάλι τη Γλυφάδα από ψηλά. Άμα φύγεις από το μονοπάτι γύρω στα 100-150 μέτρα, φτάνεις στην Τρίπια σπηλιά. Λέγεται Τρίπια γιατί δεν έχει οροφή. Από αυτό το μονοπάτι υπάρχει και ένα δασίλειο, το οποίο περνάμε ανάμεσα. Έχουν πολύ καιρό να κάψουν αυτή την περιοχή και πραγματικά έχει γίνει καταπράσινη. Έχει γίνει ένα ολόκληρο δάσος. Μακάρι να μείνει για αρκετά χρόνια ακόμα. Από εδώ πας για τα Τρία Βράχια, είναι ένα ωραίο σημείο και μπορεί να έχεις θέα όλη την Άνω Γλυφάδα. Σε όλα τα μονοπάτια έχουν βάλει πινακίδες και αυτό είναι μια πολύ καλή κίνηση. Όποιος το έκανε, μπράβο του. Άμα έχεις κάνει προπόνηση με μαραγκό, δεν φοβάσαι τίποτα. Αυτό είναι ζωντανή διαφήμιση. Και σιγά σιγά φτάσαμε πάλι στο γήπεδο της Τρεψιθέας. Η επιστροφή μας πήρε γύρω στη 1,5 ώρα. Και κάπως έτσι, μια απλή πεζοπορία από την Άνω Γλυφάδα έγινε μία από εκείνες τις μέρες που θα θυμάσαι. Μονοπάτι, γέλια, μικρές δυσκολίες, μεταλλικές πόρτες, σκισμένα παντελόνια και ένα μπάρμπεκι στο τέλος που τα έκανε όλα να αξίζουν. Πολύ δυνατή ομάδα! Τα καταφέραμε. Τώρα έχει μείνει ένα τελευταίο σημείο ενδιαφέροντος. Μην το πεις. Να πάμε να φάμε γλυκό. Έτσι η ομάδα είχε μια τελευταία αποστολή. Ένα σημείο ενδιαφέροντος, ίσως το πιο σημαντικό από όλα, το ζαχαροπλαστείο.
Διαλέγουμε τα γλυκά πάνω στο τραπεζάκι με τα σακίδια δίπλα, γελάμε, τρώμε και εκεί συνειδητοποιούμε ότι η τέλεια μέρα θέλει πάντα ένα τέλειο φινάλε. Άσχο, φίλε. Αν κάτι μένει στο τέλος, δεν είναι μόνο η θέα από τον προφητηλία, αλλά η παρέα που τη μοιράστηκες.